Καλημέρα, καλημέρα. Με τις λαμπέδες στο καινούριο μας σχέδιο λοιπόν, το οποίο μπορεί να είναι προσωποποιημένο και πίσω να γράψεις για την νονά, για τη γιαγιά, για τον παππού. Είναι πολύ ωραίο. Τριαντάφυλλο, αρωματικό, μυρίζει απίστευτα. Και... Καλημέρα, καλημέρα. Με τις λαμπέδες στο καινούριο μας σχέδιο λοιπόν, το οποίο μπορεί να είναι προσωποποιημένο και πίσω να γράψεις για την νονά, για τη γιαγιά, για τον παππού. Είναι πολύ ωραίο. Τριαντάφυλλο, αρωματικό, μυρίζει απίστευτα. Καλημέρα, καλημέρα. Με τις λαμπέδες στο καινούριο μας σχέδιο λοιπόν, το οποίο μπορεί να είναι προσωποποιημένο και πίσω να γράψεις για την νονά, για τη γιαγιά, για τον παππού. Είναι πολύ ωραίο. Τριαντάφυλλο, αρωματικό, μυρίζει απίστευτα.